Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Λοιπόν, πάμε να δούμε εμείς σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Όπα, χαμός γίνεται. Η διαίσθησή σου να ακούς αυτές τις μέρες και έχεις, λέει, λάβει πολύ μεγάλη γνώση, έχεις ανέβει πνευματικό επίπεδο. Για να δούμε τι άλλο μου λες, ποιο είναι το άνοιγμα σήμερα, για ποιο θέμα θα μιλήσουμε. 10 κύπελα ολοκλήρωση, εγκυμοσύνη, χαρά, ευτυχία, ξεκαθάρισμα, μια πολύ θετική ενέργεια έρχεται στη ζωή σου, το οποίο θα σου φέρει, λέει, απόλυτη ευτυχία, επιτυχία και γενικά θα αρχίσεις να παίρνεις τα πάνω σου, να κινείσαι, να μετακινείσαι, θα ασχοληθείς πολύ με την ομορφιά σου, την σεξουαλικότητα σου και επίσης θέλεις ανθρώπους να έχεις δίπλα σου, σιγά σιγά τώρα κάνεις κάποια ξεκαθαρίσματα, τα οποία να τα έχεις εμπιστοσύνη. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε τώρα στα 9 πεντάκτηνα που αφορούν το παρελθόν σου ή για να δούμε, ωραία, βγαίνουν πολύ έντονα αυτές οι κάρτες τελευταία. Τα 9 πεντάκτηνα που είναι μία, εκπαιδεύω τον εαυτό μου για να έρθουν αυτά που ονειρεύομαι και θέλω. Από την άλλη έχουμε και το ότι θέλω με το άρμα να αλλάξω την τύχη μου, ότι βρίσκομαι τέλος πάντων σε μία στιγμή που θέλω να προχωρήσω μπροστά και να αφήσω οτιδήποτε με κρατάει πίσω. Το άρμα επίσης έχει και μία άλλη ενέργεια. Το άρμα έχει να κάνει και λίγο με την ψυχολογία μας. Έχατε στασιμότητα μεγάλο χρονικό διάστημα, λέει εδώ πέρα, δεν υπήρχε τίποτα σαν επιτυχία και μένατε στάσιμοι. Τώρα θέλετε να προχωρήσετε μόνο μπροστά και να αλλάξετε τα πράγματα, να αλλάξετε το δρόμο σας τέλος πάντων. Και με την κάρτα εδώ του Σκορπιού και του Θανάτου μας λέει ότι ζήσατε ειδικά από τον Νοέμβριο, όλο το 24, αλλά ειδικά από τον Νοέμβριο ζούσατε κάτι σαν συμβολικό θάνατο, πένθος, στεναχώρια, αλλά ήρθε η ώρα, λέει, να προχωρήσεις μπροστά γιατί έχεις μεταμορφωθεί, έχεις κάνει τη μετάβαση και αφήνεις πίσω οτιδήποτε σε κρατούσε πίσω. Άρα τι μου λες, ότι ξεκινάς από την αρχή και ελευθερώνεσαι από αυτό που είπαμε πριν, ότι από αυτά που σε κρατούσαν πίσω. Μάλιστα. Πολύ ωραία ενέργεια. Πάμε να δούμε λοιπόν, ναι, καινούργια αρχή, έχοντας τα πάντα, έχοντας με τον μάγο εδώ, έχοντας την δημιουργικότητα, τη δυνατότητα να κάνεις τα οράματά σου πραγματικότητα, γιατί έχεις τώρα άλλη έμπνευση, άλλη θέληση και σου δίνονται και οι πόροι, άρα και στα οικονομικά σου θα έχεις αλλαγές και οι δυνατότητες. Άρα είναι ένας καινούριος κύκλος ζωής, θυμήσου που βγάλαμε την κάρτα του Σκορπιού, που είπαμε θα ανοίξει ένας καινούριος κύκλος ζωής και ξεκινάς εδώ με όλα τα εχέγγυα ότι μπορείς να τα καταφέρεις και να πετύχεις ό,τι ονειρεύεσαι. Μην ξεχνάς ότι πήρες πάρα πολύ σκληρά μαθήματα, ειδικά σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σου. Πολλές καταστροφές στην διάρκεια της ζωής σου, οικονομικές, και εκεί είδες ποιοι ήταν κοντά σου, ποιοι δεν ήταν κοντά σου, ειδικά στην αγωνία που βίωνες, αλλά έδειξες μεγάλη επιμονή και ίσως κάποιες φορές τα είχες βάλει και με το σύμπαν ότι σου φέρθηκε κακοποιητικά, αλλά δεν το έκανε αυτό το σύμπαν, το έκανες εσύ στον εαυτό σου. Με τα 5 πεντάκτηνα λοιπόν για αρκετό καιρό έψαχνες λύσεις, ειδικά τα τελευταία 5 χρόνια μπορεί να συνέβαινε κάτι τέτοιο. Τώρα όμως αρχίζεις, είπαμε, και δημιουργείς. Και τι κάνουν τα 9 κύπελα? Τα 9 κύπελα μας λένε ότι ήρθε η στιγμή μία-μία από τις ευχές σου να γίνουν πραγματικότητα. 9 κύπελα, εκπλήρωση ευχής
και συναισθηματικός πλούτος. Άρα θα έχουμε και στα συναισθήματά μας επιτυχία και μάλιστα αναγνώριση, θα σας αναγνωριστεί ένα μεγάλο κομμάτι στη ζωή σας, στα ερωτικά σας, γιατί εκεί μπορεί να βρεθήκατε μέχρι τώρα με πάρα πολλές πληγές από ανθρώπους που δεν σας καταλάβαιναν, μπορεί να πήρατε κάρμα από την οικογένεια, από ενέργεια που είχε να κάνει με την οικογένεια, να πληρώσατε εσείς, να σας άφησε κάποιος στο παρελθόν και να είχατε παιδί, παιδιά, να τα είχατε αυτά εσείς, πώς το λένε, να καταφέρετε πάρα πολλά στα οικονομικά σας, πώς το λένε, και να μην είχατε χρήματα εσείς γι' αυτό. Ξέρεις, τώρα ζήσατε εδώ πολύ δύσκολες στιγμές, πάρα πολύ δύσκολες στιγμές. Το πάρα πολύ καλό στοιχείο που έχετε είναι η επιμονή. Πάρα πολύ καλό στοιχείο, δηλαδή δεν αφήνετε τίποτα να πέσει κάτω. Μπορεί κάποια στιγμή, λογικό είναι να πέσουν οι άμυνές σας και να μην μπορούσατε να ανταπεξέλθετε γιατί σας πέσαν όλα μαζεμένα, αλλά έχετε υπομονή και επιμονή. Βέβαια, δεν έλεγα τίποτα άλλο, όλα σας πέσαν μαζεμένα, 10 ράβδι, κανένας δεν θα το άντεχε αυτό. Μην νομίζεις ότι έδειξες, μην φαντάζεσαι, μην βάζεις τον εαυτό σου ότι δεν μπορούσα να τα καταφέρω. Κανείς δεν θα άντεχε αυτά που πέρασες, και το ότι τα καταφέρνεις και βγαίνεις μέσα από όλο αυτό είναι τρομερό επίτευγμα. Απλά όταν το περνάμε νομίζουμε ότι ξέρεις ότι ή δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε ή οτιδήποτε. Όχι, θα λυγίσουμε, άνθρωποι είμαστε, τι να κάνουμε. Και από τους 10 ράβους, που είναι ένας χωρισμός ο οποίος έφερε πάρα πολλά βάρη, πάμε στα 10 κύπελα τώρα, πάμε να αρχίσει να ολοκληρώνεται, είπαμε από τα 9 κύπελα πήγαμε στα 10, να ολοκληρώνονται τώρα μία-μία οι ευχές σου που έχει να κάνει με σύνδεση της οικογένειας, να ξαναβρεθείτε μαζί, εσείς και η οικογένειά σας. Εδώ βλέπω κάποιο παιδιά μπορεί να ζήσανε συγκλονιστικά δραματικές στιγμές από ένα χωρισμό, άμα έφυγε ο πατέρας τους, ας πούμε, ή η μητέρα τους. Δείχνει λοιπόν ότι μία καινούρια αρχή, η οποία βασίζεται τώρα πια σε ειλικρίνεια και αληθινά συναισθήματα, κάτι που θα μου πει στο παρελθόν δεν ήταν αληθινά. Αληθινά, μωρέ, μπορεί να ήταν, αλλά να μην ήταν η κατάλληλη στιγμή και να έπρεπε να πάρθουν, είπαμε, τα μαθήματα. Με σταθερότητα λοιπόν έρχονται οι αλλαγές και με το φύλακα άγγελό σας να σας οδηγεί. Πάμε να δούμε λοιπόν για τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει, τι γίνεται εδώ, τι έχουμε. Πρακτικά λοιπόν κοιτάζει ένας άνθρωπος να έρθει κοντά σου, μάλλον είναι αυτός εδώ που σκέφτεσαι, όχι μάλλον αυτός που σκέφτεσαι είναι, σαν υπότις πεντάκτηνο θέλει να έρθει, δηλαδή ένα άτομο που μπορείς να βασιστείς επάνω του και να πατάει γερά στα πόδια του. Έρχεται με αργό χρόνο, δηλαδή έχει αργήσει πάρα πολύ, και αυτό το άτομο λέει δεν μπορούσε να έρθει πιο πριν, γιατί δεν θα είχε την αποδοτικότητα που θα περίμενες. Δεν ήταν έτοιμο, με λίγα λόγια. Έρχεται λοιπόν αργά και σταθερά. Με τα 5 πεντάκτηνα και τον κρεμασμένο αναγνωρίζει τη θυσία σου. Αυτό είναι σημαντικό. Με τον κρεμασμένο λοιπόν μας λέει ότι με ό,τι και αν έγινε, είχε μπει ένα σταμάτημα στη ζωή σας. Και έτσι που λες, αναγνωρίζοντας αυτά όλα που έχεις κάνει εσύ, αυτό είναι κάτι καταπληκτικό. Βέβαια, μας το λέει πάρα πολλές φορές τώρα τελευταία αυτό. Εσύ από την άλλη 9 κύπελα, 9 ράβδι, είσαι με μεγάλη εναλλαγή. Πας να σηκωθείς, αρχίζεις να φοβάσαι μήπως βιάζεσαι, μήπως αν έρθει πώς θα το αντιμετωπίσεις, μήπως σε ξενερώσει πάλι αυτή η κατάσταση. Γενικά με τους 9 ράβδους λες ότι έχω δείξει και πολύ επιμονή σε αυτή την κατάσταση, μήπως είναι η δική μου σκέψη που το θέλω τόσο πολύ και δεν είναι σωστό. Ξέρεις, το μυαλό σου έχει κουραστεί πάρα πολύ, γιατί σου έχουν φέρει όλα αυτά που έχεις περάσει, ένα στρες, το οποίο για άλλους το στρες δεν είναι απαραίτητο να σου βγάλει θυμό μου.
αλλά μπορεί να σου βγάζει και πολύ κούραση χωρίς λόγο. Για να δούμε τι άλλο γίνεται. 3 9 μου έβγαλες, ναι, 3 9 και μου βγάζει και τα 9 ξύφη, που το άτομο αυτό, αφού αναγνώρισε λοιπόν ότι εσύ θυσιάστηκες, αρχίζει και νιώθει τύψεις. Νιώθει τύψεις γιατί λέει είχε δικές του φιλοδοξίες και δεν κοίταξε τα δικά σας, τα μεταξύ σας. Νιώθει έναν φόβο ιδιαίτερο, δηλαδή φόβο νιώθεις εσύ, φόβο νιώθει και το άλλο άτομο. Πετάγεται, λέει, το βράδυ στον ύπνο του, σε σημείο οι σκέψεις να είναι πολύ μπερδεμένες, που να φτάνει σε σημείο παράνοιας. Κάνει μόνο αρνητικές σκέψεις, γιατί λέει ότι επειδή τι έχεις κάνει εσύ, τι μας βγάζει συνέχεια στα νήματα, ότι έχεις κάνει πάρα πολύ υπομονή και δεν ξέρει αν έχεις άλλη αντοχή. Βέβαια, εμείς ξέρουμε εδώ, βλέπουμε ότι αυτό χαράζει, αλλάζει, φεύγει όλη αυτή η ενέργεια η αρνητική, αλλά δεν πάβει αυτό το άτομο να σκέφτεται αρνητικά. Απ' την άλλη όμως το σύμπαν που σας θέλει μαζί, τι να κάνουμε, και εσείς το ξέρετε αυτό υποσυνείδητα, σας είναι σε μια φάση τώρα η κατάσταση και των δυο σας που λέει ότι σας περιμένουν στο μέλλον πολύ όμορφα πράγματα και ενεργειακά συγκλονιστικά γεγονότα. Σας περιμένει το μέλλον, στην κυριολεξία ένα καλό μέλλον, το οποίο λέει πάρτε τις αποφάσεις σας για να αρχίσετε να βλέπετε τα αποτελέσματα. Είστε και οι δύο στο σήμερα, μία αποφασίζετε, μία φοβάστε, μία θέλετε. Αυτό είναι το πρόβλημα, για να δούμε τι θα κάνετε τελικά. Με τους δύο ράβους, άμεσα θα χρειαστεί να πάρετε την απόφαση, όσο δύσκολη και να είναι, γιατί λέει αυτή η απόφαση, λέει, είπαμε και λίγο πριν, ότι θα έρθουν τα πρώτα βήματα να σχεδιάσετε το μέλλον, το κοινό σας μέλλον. Τώρα λέει είστε και οι δύο στο σκοτάδι, γιατί δεν έχει κανένας επικοινωνία με τον άλλον, οπότε είναι λογικό να μην αισθάνεστε άνετα για τη σκέψη σας. Να μείνω, να φύγω, έχετε μπερδευτεί. Είναι λογικό. Απ' την άλλη όμως βλέπω εδώ πέρα ότι με τον άσο το ράβδο, δες πως πήγε, 3 ράβδοι, 2 ράβδοι, άσος ράβδο. Με τον άσο το ράβδο λοιπόν, εδώ δείχνει, επιμένουν οι κάρτες ότι θέλουν να σας δώσουν μια ευκαιρία ακόμη, και να επαναπροσδιορίσετε και να αναπτύξετε την δυνατότητα να είστε μαζί, να δημιουργήσετε μία σπίθα, γιατί υπάρχει μία σπίθα για την σχέση σας μικρή, να ενθουσιαστείτε με την ιδέα ότι μπορείτε να είστε ξανά μαζί και ένας από τους δύο να πάρει την πρωτοβουλία για να κάνει το πρώτο βήμα. Την πρωτοβουλία λοιπόν την παίρνει το αγόρι. Το αγόρι λοιπόν όμως τι κάνει με τον ακόλουθο νερού. Δεν του έχει ξανατύχει έτσι αυτή η κατάσταση που ζει μαζί σου, άρα δεν ξέρει πώς να τα κάνει, γι' αυτό ίσως και φοβάται και αυτό, μήπως κάνει λάθη. Όμως τι γίνεται τώρα, λέει ότι σας διαισθάνετε να το καλείτε αυτό το άτομο, όπως εσείς διαισθάνεστε να σας καλεί αυτός, έτσι διαισθάνεται και αυτό του αγόρι ότι το καλείτε. Έχετε μεταξύ σας αυτό το χρονικό διάστημα διαισθητικά μηνύματα. Έχει περιέργεια για σένα αυτή τη στιγμή και μάλιστα ότι λίγο αν τον είχαμε μπροστά μας τώρα θα τον βλέπαμε λίγο αφηρημένο, σαν να πετάνε τα μυαλά του. Αυτό είναι γιατί ξανασκέφτεται πώς μπορεί να σε κατακτήσει από την αρχή. Έχει μια ρομαντική χρειά αυτή τη στιγμή το αγόρι. Και αυτό είναι η δικαίωση. Θέλει να σε δικαιώσει. Θυμήσου πόσο καιρό βγαίνει. Βγαίνει κανένα δίμηνο, τρίμηνο, ίσως αυτή η κάρτα. Δεν είναι όμως ότι θέλει να σε δικαιώσει αυτός. Θέλει να σε δικαιώσει το σύμπαν, που είναι αυτός και εσύ μέσα. Το σύμπαν λοιπόν είναι η δικαιοσύνη, έχει κάρμα, έχει αιτίες, έχει τις αλήθειες. Όλα αυτά πρέπει να βγουν στην επιφάνεια, να μπει ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο του εδώ πέρα. Έτσι λοιπόν κάποιος θα γίνει υπόλογος για αυτά που έχουν συμβεί στο παρελθόν. Έρχεται λοιπόν, αποφασίζει να έρθει με τα 4 κύπελα και εσύ βλέπουμε εδώ πέρα, βλέπεις πως είστε. Με τα 4 κύπελα λοιπόν, αυτό θα σου ξαναπώ πάλι, ότι εσύ είσαι στη φάση την ώρα που θα έρθει της επαναξιολόγησης και νιώθεις άδεια και λες, ξέρεις τι, μάλλον θα τη δώσεις την ευκαιρία εδώ, αυτήν εδώ, γιατί λες ότι χρειάζεσαι κάποιον άνθρωπο να γεμίσεις χαρά, ρε παιδί μου.
Όταν είστε χώρια νιώθετε απίστευτη λύπη, μελαγχολία και δεν σας ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Σας ενδιαφέρει μόνο αυτό το άτομο, οπότε θα τη δώσετε την ευκαιρία ξανά και ξανά άμα χρειαστεί. Έτσι είναι τα καρμικά, τις δίνουμε τις ευκαιρίες, ούτως ή άλλως γι' αυτό και είναι οι ευκαιρίες για να τις δώσουμε. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε την ανάπτυξη με περισσότερες λεπτομέρειες, να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται. Περίμενε. Πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ. Κεντρική σου κάρτα είναι η 9 ράβδη. Η 9 ράβδη είπαμε είναι οι φόβοι μας. Λογικό είναι σε τέτοιες σχέσεις, σε τέτοιες καταστάσεις μάλλον, να είναι αναπτυγμένοι οι φόβοι μας. Για να δούμε τι θα γίνει με αυτό. Για να δούμε αυτό που φοβάστε τι είναι και τι θα γίνει με το φόβο σας. Για να δούμε. Εδώ πέρα λέει φοβάστε τη μοναξιά αρχικά και επίσης φοβάστε ότι βασικά νιώθετε απίστευτη μοναξιά και το φοβάστε αυτό και φοβάστε ότι δεν θα βρείτε κάποιον άνθρωπο να περάσετε μαζί το υπόλοιπο της ζωής σας. Μέγα λάθος. Στα 9 κύπελα βγαίνει η κάρτα ευχών και μας βγαίνει η ενέργεια ότι τώρα σιγά σιγά θα αρχίσουν να γίνονται τα όνειρά σας πραγματικότητα και το όνειρό σας είναι να ζήσετε την αληθινή αγάπη εδώ με το άλλο σας μισό, γιατί το είπαμε, το ξανάπαμε, στα καρμικά τι είναι, βιώνουν αληθινή, τονίζω αγάπη. Εδώ λοιπόν μας λέει αυτός ότι θέλει να σε πλησιάσει, αλλά κάπως δεν το ξέρει πώς να το κάνει, αλλά θέλει να σου μιλήσει και για καινούργια όνειρα. Δηλαδή μας λέει ότι μου είναι λίγο δύσκολο γιατί πρέπει να σε δικαιώσω, δεν ξέρω πώς να έρθω, φοβάμαι, ντρέπομαι, όλα τα άσχημα συναισθήματα. Ναι, είναι απογοητευμένος με τον εαυτό του, με αυτά έτσι πως τα έχει κάνει τα λάθη. Έχει απογοητεύσει ο ίδιος τον εαυτό του πρώτα απ' όλα και καλά τον έχει κάνει και γράφει, σκέφτεται, θέλει να σου στείλει μήνυμα, τα γράφει από εδώ, τα σχεδιάζει από εκεί. Έχει απογοητευτεί από αυτά που ζούσε μακριά σου τόσο χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί. Το πιο σημαντικό είναι ότι απογοητεύτηκε γιατί σε απογοήτευσε. Το πιο σημαντικό είναι αυτό και σε θυσίασε. Και να δούμε πάνω στη θυσία που έκανες εσύ. Αν άξιζε αυτή η θυσία για σένα. Αυτή η θυσία λέει σε καταράκωσε, σε αρρώστησε, σε δημιούργησε ψυχολογικά και ίσως και στην κυριολεξία να σου έβγαλε κάποια ασθένεια. Γι' αυτό λέω πάντα, όταν βρισκόμαστε σε μία θλίψη, ξέρω ότι είναι λίγο περίεργο αυτό που θα πω, αλλά θα πρέπει να τρώμε και να κοιμόμαστε καλά όσο μπορούμε και άμα δεν μπορούμε να ζητήσουμε βοήθεια για αυτούς τους δύο λόγους, για το φαγητό και για τον ύπνο. Αυτά τα δύο θα μας βοηθήσουν πραγματικά στο να διαχειριστούμε δύσκολες καταστάσεις, γιατί αν δεν κοιμάμαι καλά δεν κάνω καλές σκέψεις και αν δεν τρώω καλά είμαι εξασθενημένος και δεν μπορώ να διαχειριστώ τις καταστάσεις, οπότε κάνω συνέχεια λάθη. Με τα 9 ξύφη λοιπόν, επειδή προφανώς έμαθε την καταστροφή που σου έκανε αυτό το άτομο, μας λέει ότι νιώθει τύψεις και κάνει άσχημες σκέψεις. Επίσης λέει νιώθει τύψεις γιατί κοιτούσε τα χρήματα, κοιτούσε άλλα πράγματα και δεν κοιτούσε την ευτυχία σας. Με τα 5 πεντάκτηνα δείχνει ότι εσείς στο παρελθόν, χωρίζοντας από αυτόν τον άνθρωπο, ίσως είχατε ένα σπίτι μαζί, μια περιουσία μαζί και ξαφνικά να βρεθήκατε στο δρόμο. Αυτό θα σου ρίξω λίγο ευθύνη εδώ, γιατί δεν είχες κρατήσει κάποια χρήματα, τα εξόδευες όλα για αυτόν τον άνθρωπο, δεν ξέρω γιατί το λέει αυτό, είχες κακή διαχείριση. Εδώ ίσως μπορεί να βοήθησες κάποιον άνθρωπο εσύ ή να βοηθούσες συνέχεια άλλες γυναίκες, φίλες σου ή άτομα τα οποία ήταν δίπλα σου και σου ζητούσαν χρήματα, κάτι, τέλος πάντων. Δείχνει ότι δεν μπορούσατε να κρατήσετε τα λεφτά σας. Δεν μπορούσατε. Λοιπόν, πάμε να δούμε με τους 10 ράβδους. Σας άφησαν εσάς μόνο στο κρύο. Βοήθεια. Εδώ μία γυναίκα αν σας βοήθησε. Αν μία σας στάθηκε φίλη πραγματική, ίσως να μην μπορούσε και αυτή η γυναίκα να σας προσφέρει τα πάντα. Με τους 10 ράβδους λοιπόν, για να δούμε εδώ σε ποια κατάσταση είστε σήμερα. Λοιπόν,
Είστε στην κατάσταση σήμερα ότι θέλει αυτός ο άνθρωπος να ξαναείστε μαζί και αν ήσασταν παντρεμένοι να ξαναενωθεί ο γάμος σας και αν δεν ήσασταν παντρεμένοι να δημιουργηθεί γάμος. Η αλήθεια είναι ότι για πολλούς εδώ δείχνει ότι μπορεί να πήρατε και διαζύγιο, να είσαστε και σε αυτήν τη φάση. Επίσης για κάποιους δείχνει ότι χωρίσατε από γάμο και κάνατε μία καινούργια γνωριμία. Έχει και εδώ 2-3 φορές το έχει βγάλει αυτό που θα σου πω τώρα. Και κάνατε μία καινούργια γνωριμία που σας φέρνει μια δικαίωση αυτή η καινούργια γνωριμία και θα πάει σε γάμο. Το βγάζει ξεκάθαρα, θα το πω, οπότε είναι για κάποιους που ενδιαφέρονται για καινούργια γνωριμία και μόνο. Αυτή η καινούργια γνωριμία λοιπόν δείχνει τελευταία ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Για σας που θέλετε την επανασύνδεση, ακόμη και να χωρίσατε λέει με διαζύγιο, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό να είστε μαζί ξαναδίνοντας ευκαιρία στο γάμο, παρόλο ότι απογοητευτήκατε και οι δύο που δεν τα καταφέρατε στο παρελθόν για αυτόν το γάμο. Για να δούμε για αυτή την ευκαιρία τι λέει. Την περιμένετε και οι δύο. Προσδοκάτε περισσότερο και οι δύο, όχι περισσότερο, και οι δυο σας περιμένετε αυτή την ευκαιρία. Και λέει ότι μέχρι τώρα δεν γινόταν τίποτα σωστά γιατί ήσασταν με αυτόν τον άνθρωπο, βρισκόσασταν σε λάθος χρόνο. Δηλαδή υπήρχαν πάντα εμπόδια τα οποία σας χώριζαν και υπήρχε ο λάθος χρόνος, τα λάθος άτομα που μπαίνανε ανάμεσά σας. Μπαίνανε ανάμεσά σας, οπότε υπήρχε ένα πρόβλημα εδώ. Πάμε να δούμε εδώ στην καινούργια αρχή, για να δούμε, είπαμε ότι έχετε μπροστά σας μια καινούργια αρχή, έχοντας τα πάντα για να πετύχετε. Φοβάστε μήπως ξανά απογοητευτείτε. Εντάξει, τώρα αυτό είναι τραγικό. Είπαμε, έχεις κεντρική κάρτα τους 9 ράβδους που είναι οι φόβοι, αλλά δεν γίνεται τώρα αυτό το πράγμα, κάπως πρέπει να το παλέψεις αυτό. Τώρα οι φόβοι μας είναι μια ιδιαίτερη κατάσταση, που πρέπει να ζητήσουμε βοήθεια από δύο πλευρές, από έναν ψυχολόγο ή από έναν πνευματικό. Οι φόβοι μας με αυτόν τον τρόπο πολεμιούνται, οπότε άμα βλέπεις ότι κάπως δεν μπορείς μόνη και δεν έχεις οικονομική δυνατότητα να μιλήσεις με ψυχολόγο, πάνε μίλησε με ένα πνευματικό, τους φόβους σου θα σου πάρει. Αν έχεις την οικονομική δυνατότητα, ζήτησε βοήθεια από έναν ψυχολόγο, γιατί βλέπω στο άνοιγμα ότι μιλάμε για πάρα πολλές φοβίες. Κάποιοι λοιπόν που έχετε φύγει από αυτή την ενέργεια μου βγάζετε εδώ τα 10 κύπελα, την ολοκλήρωση δηλαδή, βλέπεις γάμος εδώ, 10 κύπελα, ολοκλήρωση. Εδώ επίσης μπορεί να σας βοηθήσει, είπαμε, μια γυναίκα για να γίνουν όλα αυτά, να βοηθήσει να γίνει μια συνάντηση μεταξύ σας εδώ για να τα λύσετε ή ένας άντρας ή κάποιοι φίλοι τέλος πάντων, να βοηθήσουν να δημιουργηθούν οι συνθήκες για να βρεθείτε, να μιλήσετε, να τα λύσετε τα θέματά σας. Προφανώς έχετε να λύσετε πολλά εδώ πέρα από ό,τι καταλαβαίνω. Φόβοι ο ένας, φόβοι ο άλλος. Γενικά εδώ τώρα ο ένας μπορεί να είναι ευθυνόφοβος, ο άλλος να μην αντέχει ή να μην μπορεί να πιστεύει ότι, πώς το λένε, να μην ξανασχοληθώ για να μην ξαναστεναχωρηθώ. Μου το είπες 2 φορές σήμερα αυτό. Απ' την άλλη έχω τον φύλακα άγγελό σου που λέει ότι εγώ θα σου στο στέλνω αυτό το άτομο και να έρθει σοβαρό και κάνει δουλειά. Κάνει δουλειά με τον εαυτό του ή τον εαυτό της για να έρθει. Επίσης μας λέει ότι δουλεύει και πάρα πολλές ώρες. Πάμε να δούμε εδώ τώρα για το μέλλον σας 3 ράβδι. Αποφασίζετε, εδώ είπαμε ότι κάποιοι πρέπει να αποφασίσετε. Αποφασίζετε λοιπόν να τα ξεκαθαρίσετε, μπράβο σας, να τα βάλετε κάτω, να ξεκαθαρίσετε την κατάσταση. Αν υπάρχουν τώρα 2 τύποι που σου απασχολούν, ένας από το παρελθόν και ένας από το μέλλον, αυτός που είναι ο σωστός για σένα είναι αυτός που φοράει στολή. Συνέχεια βγαίνει αυτό, έτσι. Και είναι και μπορεί να είστε και στον εργασιακό χώρο μαζί. Λοιπόν, πάμε να δούμε 2 ράβδια. 2 ράβδια είναι μια κάρτα λίγο περίεργη, έχει αρκετές ενέργειες. Απ' τη μια είναι η ανασφάλεια και η αναποφασιστικότητα. Απ' την άλλη είναι και ο κακός μάγος. Οι 2 ράβδοι λοιπόν μας λέει αυτός ότι τελικά αποφασίζει, βλέπεις, αποφασίζει να έρθει,
παίρνει την απόφαση, το σχεδιάζει το μέλλον σας, διάλεξε λοιπόν το μονοπάτι για να έρθει σε σένα, αυτό διαλέγει και λέει ότι ξεκαθαρίζουν τα πάντα μπροστά του ή μπροστά της, αν είσαι αγόρι εσύ που ακούς, και τελικά αισθάνεται άνετα μόνο μαζί σου, μας λέει. Για να δούμε τώρα εσύ τι θα κάνεις εδώ. Αυτός μας λέει ότι παίρνει την απόφαση να έρθει. Εγώ σου είπα πριν από λίγο ότι μάλλον θα δώσεις και την ευκαιρία. Για να δούμε. Είσαι λίγο, είπαμε αναποφάσιστη γιατί έχεις φυλακίσει τον εαυτό σου σε μία ανασφάλεια. Το έκανες εσύ αυτό σε σένα, δηλαδή σκέψεις φυλάκισης λέει έκανες τον εαυτό σου, γιατί τα φτιάχνεις ο ίδιος αυτά στο μυαλό σου, περιορίζεις τον εαυτό σου μόνο με αρνητικές σκέψεις και σε έχει πιάσει αυτό η νοοτροπία θύματος, γιατί νιώθεις αβοήθητη, αβοήθητος και νιώθεις πια ότι έχεις εξαντληθεί. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές, αυτή είναι και η κάρτα που σου είπα ότι έχεις εξαντληθεί, το καταλαβαίνω εγώ και εσύ αύριο μεθαύριο θα καταλάβεις τι λέω εγώ τώρα, αλλά προς το παρόν καταλαβαίνεις εσύ. Λοιπόν, τι μου λες εδώ λοιπόν, ότι έτσι πως είσαι, εσείς που είστε εξαντλημένοι, πρέπει να πάρετε το χώρο σας, το χρόνο σας και το χώρο σας. Δεν πρέπει να βιαστείτε να κάνετε επανασύνδεση, ιδιαίτερα αν δεν έχετε συγχωρέσει αυτόν τον άνθρωπο. Μέχρι στιγμής μου βγάζεις το εξής, ότι ενώ ξέρετε ότι είστε δώρο ο ένας για τον άλλον, ενώ ξέρετε ότι έχετε αγαπηθεί, ενώ ξέρετε ότι μπορεί να ολοκληρωθεί όλο αυτό στο μέλλον και να τα πάρετε διαφορετικά τα πράγματα, φοβάστε μήπως είναι ξανά ο λάθος χρόνος, φοβάστε μήπως δεν ορίμασε αυτό το άτομο. Για πάμε να δούμε λοιπόν. Ορίμασε, τι έκανε. Εδώ είναι αυτή η κάρτα, εδώ η σειρά είναι. Για να δούμε αν ορίμασε. Μας έβγαλε βέβαια ότι παίρνει αποφάσεις. Αν τις παίρνει όρημα βεβαίως, γιατί θέλει να έρθει. Θέλει να έρθει, να μπείτε μέσα στο χώρο σας, στο σπίτι σας, να ζήσετε ευτυχία. Έρχεται κάτω από εξαιρετικά όριμη ενέργεια. Και να σου πω ότι έρχεται με σταθερότητα, ενώ στο παρελθόν και στο σωστό χρόνο τώρα. Άρα, άμα κλείσατε, δεν ξέρω ποιον κύκλο κλείσατε, δεν μπορώ να το γνωρίζω αυτό. Το θέμα είναι ότι έρχεται στο σωστό χρόνο. Μάλιστα. Για να δω λίγο την καινούργια γνωριμία εδώ. Η καινούργια γνωριμία λέει είναι καλό να την κάνεις όταν θα κλείσεις με το παρελθόν, αυτό που σου έλεγα πριν, όταν θα κλείσεις τελείως. Για σένα που θέλεις να το κάνεις, θα συγχωρέσεις το παρελθόν και θα έρθει. Εδώ μπορεί να σε βοηθήσει μια καλή φίλη σου ξανά. Έχεις ένα άτομο γύρω σου που ευτυχώς σε βοηθάει. Για να δούμε για σένα που εδώ πέρα λέει περιμένεις αυτό το άτομο και αυτός έχει μετανιώσει. Έχει μετανιώσει που έχει ακούσει ίσως τη μητέρα του, ίσως μία αδερφή του, έχει μετανιώσει που έχει ακούσει άλλα άτομα να μιλούν για σένα ή άφησε πολλούς ανθρώπους να μιλήσουν για σένα. Εκείνο το χρονικό διάστημα τον βόλευε αυτό. Ξέρεις, όταν χωρίζουμε και έχουμε θυμό μέσα μας, όταν ακούμε άσχημα λόγια για το άλλο άτομο, μας συμφέρει και τους δίνουμε μία, επιβεβαιώνουμε και δίνουμε και παραπάνω αξίες σε αυτό. Εδώ βέβαια είναι λάθος αυτό που έκανε και έχει μετανιώσει πάρα πολύ για αυτή την ιστορία. Πάρα πολύ. Ναι, βλέπεις, λέει ότι τα άτομα γύρω σας ήταν κλέφτες και αυτό το συζητάω πάρα πολλές φορές, βαμπύρ. Λοιπόν, αυτά τα άτομα θέλανε ίσως κάτι οικονομικό από σένα ή από αυτόν τον άνθρωπο ή ήταν άτομα μέσα στον εργασιακό χώρο. Δηλαδή να δουλεύατε όλοι μαζί και να σας ζήλευαν. Για να δούμε στις προσδοκίες σου, βγαίνει ότι και οι δύο είστε ερωτευμένοι ο ένας με τον άλλο και σκέφτεστε πώς θα κάνετε επικοινωνίες. Σου είπα και πριν ότι αυτός βλέπεις εδώ τώρα. Δεν είναι η ίδια κάρτα, το βλέπουμε, κάθεται σκεπτικό αυτό το άτομο, σκέφτεται απογοητευμένο πώς θα γίνει, τι θα γίνει με εσάς κτλ. Για να δούμε τύχη πέφτει στα επαγγελματικά σας, αλλά επειδή εμείς μιλάμε τώρα για τα ερωτικά, απίστευτη τύχη λοιπόν στο ερωτικό κομμάτι της ζωής σας, ξεκαθαρίσματα, μέσα στο σπίτι σας έρχεται μία δικαίωση, μέσα στο σπίτι σας έρχονται χρήματα, και μέσα στο σπίτι σας έρχεται η ευτυχία. Στα κορίτσια ειδικά που βγαίνουν εδώ, πάμε πάνω στον κλέφτη, πάνω στον κλέφτη βγαίνει η ελπίδα, δηλαδή
Βγάζετε από πάνω σας τον κλέφτη, αλλάζετε, τον έχετε βρει τον κλέφτη, ξέρετε ποιος είναι, τον ελευθερώνετε, δεν τον φοβάστε πια, έχετε παλέψει πάρα πολύ για αυτόν τον κλέφτη. Ο κλέφτης είναι οι άνθρωποι που σας βάλανε εμπόδια και σας βάζουν εμπόδια στη ζωή σας και τώρα πια τον αφαιρείτε από τη ζωή σας τον κλέφτη, γιατί αρχίσετε και έχετε ελπίδες για το μέλλον, σε όποια κατάσταση και να είστε, και έχω αναφερθεί. Οπότε λέτε ότι θα δικαιωθώ κιόλας και πραγματικά θα δεχτείτε εδώ να γίνει συνάντηση και όπως βλέπεις εδώ κάθεστε, τα συζητάτε και μετά στο τέλος καταφέρνετε να φύγετε μαζί, τέλος πάντων να τα βρείτε. Καταλαβαίνεις. Δες λίγο για να σου δώσω να καταλάβεις, γιατί αυτή η τράπουλα έχει κάποιες κάρτες, είπαμε, διπλές, αλλά έχουν μια διαφορετική ερμηνεία. Εδώ, περίμενε λίγο. Εδώ λοιπόν βοηθούν κάποιοι για να καθίσετε να τα βρείτε, να τα συζητήσετε και εδώ πέρα δείχνει ότι αφού τα συζητήσατε και λοιπά, αποφασίζετε να δώσετε μια ευκαιρία, να ξαναγίνετε ζευγάρι μεταξύ σας, αφήνετε, βλέπεις όλους τους άλλους γύρω σας, ενώ στο παρελθόν δίνατε και εσείς σημασία στους άλλους, τώρα αδιαφορείτε παντελώς για τον κόσμο γύρω σας και κοιτάτε μόνο την μοναδική σας αγάπη. Σίγουρα θα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που θα είναι καλοί και θα σας υποστηρίζουν, αλλά ξαναλέω, εσάς τώρα δεν σας νοιάζει τίποτα άλλο παρά να ζήσετε την ευτυχία που είχατε πάρα πολύ καιρό, είχατε πολύ χρόνο για να τη ζήσετε, χαμένο χρόνο. Και έτσι λοιπόν έχουμε την κάρτα, είπαμε την κεντρική εδώ πέρα που είναι δώρο ο ένας για τον άλλον, θα κάνετε ο ένας τον άλλον τον εαυτό του δώρο, είναι μια καταπληκτική ενέργεια εδώ και εγώ θα σας το ευχηθώ αυτό σε όλους και φυσικά είστε δώρο ένας για τον άλλον και οι σχέσεις αυτές είναι για να εξελίσσονται. Δεν είναι για να μένουν στάσιμες, όταν είναι για να μένουν στάσιμες πρέπει να τις ελευθερώνουμε. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Συγχωρώντας. Άμα δεν μπορούμε να συγχωρέσουμε τον άλλον, δεν μπορούμε να εξελιχθούμε, άρα μένουμε στάσιμοι. Εντάξει. Εγώ λοιπόν θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε κάνε like, γράψε ένα σχόλιο, κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και σε ευχαριστώ εκ των προτέρων γι' αυτό. Αν θα κάνεις πάλι εγγραφή πάτα στο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.